Φίλοι και φίλες του Άμπουλα Sport, καλησπέρα σας. Η εκπομπή σε κάθε γωνιά της Αθήνας με τον Τάσο Ζαφυρίου είναι και πάλι κοντά σας. Λοιπόν, σήμερα ήρθαμε στο γήπεδο της Ηλιούπολης, όπου ο Χαραβιακός είχε την πρώτη του προπόνηση και μαζί μας έχουμε τον ποδοσφαιριστή της ομάδας, τον Μπάμπη Μαραγκουδάκη. Μπάμπη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, πρώτη προπόνηση μετά από αρκετό χρονικό διάστημα. Πραγματικά, επιτέλους ξεκινήσαμε προπονήσεις, βρεθήκαμε μεταξύ μας οι παίχτες, είδαμε εδώ πέρα τη διοίκηση, τους προπονητές, χαρούμενοι όπως πάντα, να ξεκινήσουμε αυτό που έχουμε αφήσει στη μέση. Πώς ήταν όλο αυτό το διάστημα η ζωή χωρίς το ποδόσφαιρο, Μπάμπη? Πραγματικά ήταν μια πολύ δύσκολη κατάσταση για όλους, όχι μόνο για εμάς το ποδόσφαιρο αλλά για όλο τον κόσμο, οικονομικά, κοινωνικά τα πάντα. Τώρα είχαμε τα προγράμματά μας, προπονητές μας, κάναμε τις προπονήσεις μας και τώρα ήρθαμε εδώ πέρα να ξεκινήσουμε πάλι από την αρχή για τους αγώνες μας, τη χαρά μας, το ποδόσφαιρό μας. Πιστεύεις, Μπάμπη, ότι θα είστε έτοιμοι μέχρι τις 28 Μαρτίου που είναι η έναρξη του πρωταθλήματος? Θεωρώ πως επειδή όλοι οι παίχτες ακολουθήσαμε το πρόγραμμα των προπονητών μας, του γυμναστή μας, η ομάδα θα είναι πολύ έτοιμη και θεωρώ πως γενικά το διάστημα αυτό δεν είναι αρκετό, αλλά λόγω της συνείδησης που έχουν όλοι οι παίχτες της ομάδας και έχουμε κάνει προπονήσεις, θα είμαστε έτοιμοι. Το πρωτάθλημα θα είναι ενός γύρου. Ένας γύρος θα παιχτεί, όπως ανακοινώθηκε. Δεν ξέρω τη δική σου άποψη θα ήθελα. Εντάξει, δεν ξέρω αν είναι η καλύτερη λύση αυτή. Σίγουρα είναι και άδικη, αλλά από το να μην ξεκινήσουμε καθόλου, η αλήθεια είναι πως είναι μια λύση και αυτή. Οπότε μόνο ευχαριστημένοι πρέπει να είμαστε. Ποιος θα είναι ο στόχος του Χαραβιακού? Ο στόχος παραμένει ο ίδιος, είναι η παραμονή της ομάδας, αλλά φαντάζομαι τώρα όλοι, όπως είπαν, ότι όλοι θα παραμείνουν. Εντάξει, εμείς θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε, να παίξουμε το ποδόσφαιρο που κάναμε όπως και πριν. Είχαμε αρχίσει καλά, ευελπιστούμε να συνεχίσουμε στο ίδιο μοτίβο και να καταφέρουμε ό,τι καλύτερο, κάθε μάτς ξεχωριστά. Το κλίμα στα αποδυτήρια μεταξύ σας, οι παίκτες? Το κλίμα, εντάξει, είμαστε πάρα πολύ. Είμαστε οικογενειακά πάρα πολύ. Όλοι μεταξύ μας έχουμε άριστες σχέσεις και αυτό το δείχναμε και μέσα στο γήπεδο. Ελπίζω να το συνεχίσουμε και τώρα. Συνεργασία σου με τη διοίκηση, είναι δίπλα σας η διοίκηση? Ναι, η διοίκηση πάντα είναι δίπλα μας, ό,τι χρειαστούμε και τώρα μέσα στην καραντίνα, ό,τι ζητούσαμε, μας το παρήχε. Πραγματικά είμαστε πολύ ευχαριστημένοι όλοι μας. Και με τον coach, τον Μαργαρίτη Χατζιαλέξη. Και με τον coach είχαμε διαρκή επικοινωνία. Ρωτούσαμε πώς περνούσαμε, τι κάναμε, όταν ήταν όλα καλά. Ναι, εξαιρετική σχέση όλοι οι παίχτες με τον προπονητή. Είναι και ο προπονητής πολύ δεκτικός. Μπάμπη, πώς ήταν το φετινό πρωτάθλημα χωρίς την παρουσία φιλάθλων? Ο Χαραβιακός έχει φιλάθλους να μην μπορούν να έρθουν να υποστηρίξουν. Εντάξει, και εμείς, ειδικά οι πιο παλιοί παίχτες που είμαστε καιρό εδώ, που έχουμε συνηθίσει τους οπαδούς μας, τους φιλάθλους μας να είναι στο γήπεδο και να φωνάζουν για μας, ήταν λίγο διαφορετική κατάσταση, αλλά εντάξει, προσαρμοστήκαμε και έπρεπε να πορευτούμε έτσι. Αλλά σίγουρα, αν καταφέρουμε, αν βγει κάποια απόφαση ώστε να μπαίνουν και λίγοι φιλάθλοι μέσα, θα είναι κάτι πολύ ευχάριστο για μας. Ωραία. Τι μπορεί να υποσχεθεί ο Μπάμπης ο Μαραγκουδάκης στους φιλάθλους του Χαραβιακού, τι να περιμένουν από την ομάδα με την επανέναξη του πρωταθλήματος? Εντάξει, από προσωπικά ξέρουν πως δίνω το καλύτερο με αυτό σε κάθε παιχνίδι. Τώρα, ας μιλήσω το καλύτερο, να μιλήσω συλλογικά, που όλοι θα κάνουμε ό,τι καλύτερο για να τους έχουμε ευχαριστημένους και θεωρώ πως το ξέρουν και οι ίδιοι πως θα είμαστε δίπλα τους, όπως και αυτοί είναι δίπλα μας σε κάθε παιχνίδι, ήταν μάλλον. Ωραία, σε ευχαριστώ πολύ.